πείτε μου που τον βλέπουμε από κοντά. Ποιο παιδάκι από όσο ξέρουμε την ηλικία του, τον Ιούλιο, αν δεν κάνω λάθος, 23, γίνεται 24 χρονών. Παιδάκι. Έτσι που τον βλέπεις τώρα με το ζόρι, λες, τελείωσε σχολείο αυτός τώρα, δεν τέλειωσε. Από εκεί κοντά είναι. Εν τω μεταξύ από κοντά είναι και πάρα πολύ αδύνατος. Πολύ αδύνατος. Σκαθαράκι. Αλλά είναι ωραίος τύπος, πολύ χαλαρός, cool. Εμένα με ενδιαφέρει ότι έχει μια υπέροχη φωνή. Έκανε λίγο που μου αρέσει να την ακούω. Έκανε πρόβα και τρελαθήκαμε. Εγώ δεν άκουγα. Εγώ που πήγα και μέχρι το δωμάτιό μου, μέχρι το καμαρίνι για να πάρω κάτι, τον άκουγα μέχρι μέσα. Φοβερό και με τι άνεση τραγουδάει. Αυτός ήρθε για να μείνει, παιδιά. Λοιπόν, ήρθε για να μείνει. Μπράβο, Τζορτζ Θεοφάνους. Έκανες μια πολύ καλή επιλογή. Για πάμε να τον ακούσουμε τον Ιαν. Που δεν τον λένε και Ιαν. Θα τα πούμε σε λίγο. Για πάμε. Hell is gone and heaven's here, there's nothing left for you to fear. Shake your ass, come over here, now scream. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're my rock of empathy, my dear. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Left yourself for you to die, so grab yourself an alibi. Haven't known your mother lied, motion. Separate your right from wrong, so come on and sing a different song. The kettle's on, so don't belong, motion. Let me entertain you. Go on. Let me entertain you. Look me up in the yellow pages, I will be your rock of ages. You see through fans of your crazy phrases, yeah. Little boob has lost his sleep, the cooked the pill and fell asleep. The priest is bound, but the grass is sweet, my dear. Λοιπόν, θέλω όλο το στούντιο του Αλφα τα χέρια ψηλά. Χέρια ψηλά! Όλοι, τη μαγειρική και όλα. Όλοι και από πίσω και όλοι. Τα σμινάκης όλοι. So come on, let me entertain you. Oh, let me entertain you. Let me entertain you. Μπράβο σου. Είσαι ένας πολύ ωραίος τραγουδιστής, αλλά είσαι και πολύ χαρισματικό παιδί, είσαι πολύ επικοινωνιακός. Δεν ξέρω, είσαι ντροπαλός στην προσωπική σου ζωή. Πώς είσαι, ή είσαι έτσι όπως σε βλέπουμε εμείς, πολύ εξωστρεφής, πολύ ζωηρός, πολύ άνετος με τον κόσμο? Είμαι λίγο από τα δύο, νομίζω. Έχεις και τα δύο. Αλήθεια. Λες σήμερα να σου βγει όλες οι συντροπές εδώ. Τι πάθαμε. Τώρα με αγκαλιάζει και ντρέπομαι, δεν μπορώ. Σε αυτό το πλατό, σήμερα το έμαθα. Είχες ξαναμπεί επί εποχής Ρούλας, όταν έκανε εδώ πέρα το. Ποιο έκανε πρωινό. Το καλό του. Συγγνώμη, δεν θυμάμαι το όνομα, αλλά ήταν πρωινό. Ναι, πριν από 10 χρόνια και. Και θα τη δούμε την εμφάνιση αυτή, γιατί την έχουμε. Μάλλον για να τη δούμε μια στιγμούλα, για να κοιτάξουμε λίγο μαζί εδώ σε αυτό το monitor. Ναι. Έχω πέσει και κλαίω στο παλιό μου παλτό που το είχα ξεχάσει στο πατάρι κλειστό. Μες στις τσέπες του είχε ψυχουλάκια από σνακ και στη φόδρα του θέση για το δρόμο κονιάκ. Τόσες κρύες στιγμές στην καρδιά μου ζεστές, μέσα στο σινεμά και στους δρόμους μετά μου έμαθε τα ταξίδια να λυτεύω ψυχρό, να περνάω καλά
παλιό μου παλτό και σβήνε το τσιγάρο. Λοιπόν, πριν από 10, 11, 12 χρόνια περίπου ήσουν εδώ, σε αυτά τα στούντιο, ίσως σε άλλα, αλλά στον Α, και έλαβες μέρος σε ένα διαγωνισμό που έκανε τότε η Ρούλα, που έβρισκε πράγματι, και ήταν και πολύ επιτυχημένο αυτό, μικρά παιδάκια να διαγωνίζονται στο τραγούδι. Το μυστικό όμως, ξέρετε ποιο είναι, ότι δεν το κανόνισε ο ίδιος, αλλά η γιαγιά του, η Εφη. Τα συγχαρητήρια, γιαγιά Εφη. Μπράβο, βλέπεις μπροστά. Μπορείς να μου πεις η γιαγιά σου πώς πήρε αυτή την πρωτοβουλία? Δηλαδή, ξέρω ότι πήγαινε σε μουσικό σχολείο, ξέρω ότι από πολύ μικρός ξεκίνησες κιθάρα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αισθανόσουν, είχες το θάρρος, την άνεση, οτιδήποτε να πεις σαν παιδάκι 10 χρονών, 8 χρονών, εγώ θέλω να ακολουθήσω αυτό το δρόμο και θέλω να γίνω τραγουδιστής? Εντάξει, το έλεγα από πάρα πολύ μικρός. Το έλεγες, δηλαδή από ποια ηλικία? 8, δεν ξέρω. Αφού φανταστείτε, μαζευόμασταν κάθε Σαββατοκύριακο, τους έκανα perform. Φανταστείτε, αν θέλεις, αυτούς τους πληθυντικούς ευγενίας σε γυναίκες που να έχουν πλησιάσει τουλάχιστον τα 80. Δεν είναι πληθυντικός Εμένα, ευγενίας, σε παρακαλώ είναι να μου μιλάς στον πληθυντικός ελληνικό. Θαυμασμού. Θαυμασμού, ευχαριστώ, το δέχομαι. Εντάξει, αλλά να μιλάμε στον ελληνικό, Ιαν μου, σε παρακαλώ πολύ, έγινε. γιατί εγώ νιώθω πολύ άνετα κοντά σου και θέλω να νιώθεις κι εσύ. Τέλεια, όπως θέλεις. Λοιπόν, η γιαγιά η Εφη τι λέει τώρα? Αυτή που έφυγε και στο X Factor? Όχι, όχι. Πήρες πρωτοβουλία? Πήρα πρωτοβουλία, ναι. Κανένας άλλος, ούτε φίλος, ούτε κάποιος, κάτι, την αλήθεια πες τώρα. Τι? Απλά μου έλεγαν πολλοί φίλοι να πάω και απλά δεν ήθελα για κάποιο λόγο. Και απλά πήρα μια πρωτοβουλία μόνος με ένα βράδυ και Πάλι καλά που την πήρε, σου βγήκε το λιοντάρι. Λοιπόν, πάμε να καθίσουμε από εκεί μαζί. πάμε, βεβαίως. Και πες μου κάτι, το είδος που αγαπάς τώρα, που μεγάλωσες, όσο μπορεί να πει κανείς ότι μεγάλωσες, έχουμε καταλάβει ποιο είναι. Ευχαριστώ πάρα Λοιπόν, Γρηγόρης, Κατερίνα, Δημήτρης, γνωρίζεστε. Ναι. Που λες, για το σήμερα έχουμε καταλάβει ποιο είδος μουσικής αρέσει και πραγματικά το υποστηρίζεις πολύ. Σου πάει πάρα πολύ. Εκεί όμως, σαν παιδάκι, σε είδα να διαλέξεις ένα δύσκολο κομμάτι που έχει πει ο υπέροχος μοναδικός Χρήστος Δάντης. Δύσκολο κομμάτι, πραγματικά, που απορώ πώς ένα παιδάκι 11 χρονών αποφάσισε να το πει. Ασημή, φέρ' το ένα μπουκαλάκι νερό. Ναι, γιατί ναι. Στο ξένο πλατό νομίζω αισθάνεται λίγο ακόμα δεν έχει βρει το χώρο του. Σιγά θα Ποιες, αγάπη μου, ποιες? Ποιες δεν εκεί χαλάρωσε, δείχνουμε μεγάλοι, δεν είμαστε. Όχι, δείχνουμε και είμαστε. Και εγώ δείχνω μικρός και δεν είμαι. Να αισθάνεσαι σαν να είσαι με τη γιαγιά σου, γι' αυτό. Σωτήρης Παππούσης και σε πρότεινα να πάρει. Παππούς ο Γρηγόρης. Λοιπόν, τότε τραγουδούσες και ελληνικά κομμάτια, έπιανες και τέτοια ήδη? Έπιανα ελληνικά από πολύ μικρός βέβαια, αλλά γενικά στην Κορομιλά ήθελα να τραγουδήσω άλλα κομμάτια, απλά δεν μ' άφηναν. Τι ήθελες να πεις τότε 11 χρονών? Deep Purple, Πλάκα με Edgar. κάνεις. Παιδί μου, Δεν μ' αυτά είναι μεγαλωμένος. παιδί μου είναι αυτό. Ο πατέρας μου. Ο μπαμπάς Με ήταν αυτός που νανούριζε είδαμε μία εγκύλα. το βίντεο Αυτό πήρα και Φώτης. το... Συγγνώμη, και ο τον μπαμπάς Ιαν παίζει Gillan. κανένα μουσικό όργανο? Έπαιζε μπάσο παλιά με ένα συγκρότημα, ναι, και η μαμά έπαιζε κιθάρα και... Έλα ρε, εσύ, έτσι γνωρίστηκαν. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, ναι, ναι. Τι θα Η γίνει? γιαγιά έπαιζε κι αυτή? Όχι. Ο παππούς η γιαγιά δεν ο παππούς παίζεται μου από ό,τι έχω κριτικός, καταλάβει. Με μαντινάδες και τα λοιπά. Γενικά, ναι. Ιαν, από πού είσαι? Είμαι από Αθήνα, γεννήθηκα Αθήνα, αλλά είμαι ο μισός Κρήτη και ο μισός Σάμο και ο μισός Πάρο και... Το όνομά σου γιατί το άλλαξες, παιδάκι? Δεν το άλλαξα. Δηλαδή αύριο λέμε θα γίνεις γνωστός πολύ, θα σε ξέρουν όλοι, θα βγάλεις ένα δίσκο, θα λένε να μην ξέρουν όταν πηγαίνεις σε μια τράπεζα να λένε καλώς τον Ιαν και να διαβάζουν από κάτω. Άλλο επίθετο. Όχι, Και άλλο όνομα. Όχι άλλο επίθετο. Το κρατήσαμε το επίθετο. Κράτησες το επίθετο. Μα εμείς σε ξέρουμε Ιαν. Δεν ξέρω, το κυκλοφορείς το επίθετο? Ναι, δεν κυκλοφορώ, εννοείται το επίθετο. Το Ιαν, ποιος σε βάφτισε, Ιαν, τώρα? Ιαν με βάφτισε ο πρώτος μου κιθαρίστας στην πρώτη μου μπάντα που με παρομοίαζε με τον Ιαν Gillan. Είναι το παιδί μου. Λες τα μάτα πια. Μπορεί να μαζέψει. Είσαι κύληση είναι μεγάλη. Παίζεις καλά κιθάρα? Όχι. Ωραία. Γιατί θα μου άρεσε να σε δω μια φορά για πάνω στη σκηνή και με κιθάρα να τραγουδάς. Ναι, εντάξει, παίζω κιθάρα κανονικά. Αλλά δεν σου είπα, ρε παιδάκι μου, να κάνεις ηχογραφήσεις δίσκων. Λέω όμως, παίζεις, δηλαδή μπορείς να το υποστηρίξεις, να πεις ένα τραγούδι και να παίζεις ταυτοχρόνως. Γιατί γενικώς στη σκηνή παίζεις. Δεν σε έχουμε δει να παίζεις κιθάρα, αλλά παίζεις στη σκηνή. Έχω παίξει και μια φορά κιθάρα. Σε είδα τις προάλλες και με τα κορίτσια που σε είχαν πλησιώσει και έλεγα δεν μπερδεύεται. Γυρνάει γύρω-γύρω στη σκηνή. Αγκαλιάζει, τις γυρνάει. Πέφτουν αυτές, πέφτουν μπροστά του. Τραγουδάει, δεν χάνει τα λόγια. Είναι ψύχρεμος. Λέω την ημέρα που είχαν πει 2-3 από τους κριτές ότι δεν τους φάνηκε ότι ήταν η καλή του μέρα ή κάτι τέτοιο που εγώ τρελάθηκα. Ναι. Λέω παιδιά, άλλα ακούμε εμείς από το σπίτι. Τον Adam Lambert, what do you want from me? Α, μάλιστα. Ήσουν καταπληκτικός. Καταπληκτικός. Εντάξει, καταπληκτικός δεν ήμουν.
Εσύ κατάλαβες ότι δεν το είπες Αγάπη μου, καλά. μουσική δεν είμαστε, είμαστε ακροατές. ναι. Ακούμε όπως ακούμε Ναι, τα εντάξει. πάντα. Πώς ακούμε και λέμε κάτι δεν μας κάθεται καλά ή εδώ χάθηκε φάνηκε, λίγο. ναι, ναι, Μέχρι ναι. εκεί δεν είμαστε μουσικοί. Σε αυτή αλλά την ακούμε. εμφάνιση τρελαθήκαμε εμείς ως ακροατές, αλλά δεν είμαστε. Για θυμίστε μας λίγο την εμφάνισή του αυτή. Hey, slow down. What do you want from me? What do you want from me? Yeah, I'm afraid. So what do you want from me? What do you want from me? There might have been a time when I would give myself away. Oh, once upon a time, I didn't give a damn. But now, here we are. So what do you want from me? What do you want from me? Just don't give up. I'm working it out. Please don't give in. I'ma let you down. It messes me up. Need a second to breathe. Just keep coming around. Yeah. So what do you want from me? What do you want from me? What do you want from me? Κάθεσαι. Πώς νιώθεις εκεί πάνω? Νιώθω πολύ καλά. Καλά, αυτό το Κατά ένα βλέπουμε. Η περίεργο ψυχούλα σου πες μας πώς νιώθει. Δεν έχεις καθόλου τρακ, δεν έχεις ταχυπαλμία. Όχι, δεν όχι. έχεις άγχος Μόνο να χάσεις τα χθες. λόγια, μήπως. Χθες χτύπησε πραγματικά όλη η κούραση στο κεφάλι Εμάς μας είχανε- χτύπησε στο νευρικό μας σύστημα όμως. Γιατί ξέραμε ότι τις έχουμε σήμερα και λέμε δεν το πιστεύουμε Ναι. αυτό τώρα ξαφνικά. Κάτσαμε εκεί, καταρχήν δεν σε περιμέναμε προτινόμενο. Εν πάση περιπτώσει. Ναι, σημαίνει και αυτά. Ούτε πάντα το είναι. άλλο παιδί όμως, να το πω και Ναι, αυτό. ναι, ναι. Τώρα, Ναι, ο Πιλάτος άσχετα. είναι πολύ καλός. Πολύ καλός. Και πολύ συμπαθής. Τέλος πάντων, εγώ επειδή έλειπα από το σπίτι και μπήκα αργά και μπαίνω και τους βλέπω όλους παρακολουθούσαν. Κάθομαι κι εγώ και βλέπω αυτούς τους δύο και λέω τι κάνουν αυτοί εκεί. Είναι Λέω, προτινόμενοι. Λέω νόμιζα να παίρνουν κάποια συνέντευξη να τους παίρνουν. Κάτι θα τους ρωτάνε. Ναι, ναι. Όταν κατάλαβα, λέω καλά, άμα τρελάνετε κι εσείς Ναι, στο ναι, X ναι, Factor ναι, τώρα ναι. ξαφνικά. Δηλαδή δεν το πίστευα. Εχθές σου βγήκε πίεση όμως. Ήμασταν δυστυχώς από τις 8 η ώρα στο στούντιο, στο πλατό και μας είχαν μέχρι το βράδυ και συνέχεια Γονατίσατε. πρόβες και γονάτισα πραγματικά. Μόλις τραγούδαγα το γιοτοκολό μου έτρεμαν τα πόδια μου. Ένιωθα τα πόδια μου να τρέμουν αυτό και δεν ήξερα πώς να το σταματήσω. Αλήθεια. Ναι, Γι' ναι. αυτό βούρκωσες μετά. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, γι' αυτό Αυτό βούρκος ο άλλος που πλάνταξε την άλλη φορά. Δεν το λέγαμε. Μα τι γίνεται, σε νόμιζα αυτό. ότι έκανε πλάκα και λέω. Καλέ, κανονικά, αλλά τρέχουν δάκρυα. έχει γίνει το σου είπαμε πακέτο. Τι σας συμβαίνει και πλαντάζετε. Που ένας πλαντάζει. Και εσένα δεν σε περίμενα να λυγίσεις η αλήθεια. Ποτέ είναι. δεν πίστευα τον εαυτό μου θα το κάνω αυτό το πράγμα. Ποτέ. Έλεγα πολύ τσίζι, θα το κάνω επίτηδες. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα το κάνω. Θα σου βγει Πολύ και τσίζι, εκτός αλλά συνέστησης. να έφυγε το δάκρυ. Πολύ τσίζι. Ναι, και αντί να σου Παιδάκι φύγει μου. όταν ήσουν προτινόμενος, σου έφυγε μετά το τραγούδι και συγκριτική. Μα και ο άλλος δεν είδες που μπήκε μέσα μετά. Αφού τους είπαν τι ωραία που τα είπατε καταπληκτικά, μπαίνει μέσα και πλαντάζει. Και λέω αυτός τι έπαθα, του πάνω το πει χάλια. Τι αραβανή είχε έκπληξη, εσείς γιατί κλαίτε τώρα. Δεν σέβεστε και την Ευαγγελία. Τι ζει και αυτή η Ευαγγελία με εσάς εκεί πίσω. Έχετε κάνει παρέα. Φοβήθηκες ιδέα. εχθές. Ε? Φοβήθηκες εχθές. Ότι θα φύγω. Όχι. Μ' αρέσεις. Όχι. Δεν. Αυτό το λιονταριού που σου βγαίνει ώρες όμως πρέπει λίγο να το προσέξεις. Σας Για λέω, το καλό είμαι σου. δύο- Για το καλό σου. Άκου τους παλιούς που κάτι ξέρουν παραπάνω. Πιστεύω ότι είμαι στα δύο άκρη. Δηλαδή και δεν φοβάμαι καθόλου και μερικές φορές φοβάμαι πάρα πολύ. Ή γενικά στα δύο άκρη, σε όλα τα θέματα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τον Τα εαυτό. προσωπικά σου πώς είσαι, ρε παιδί μου. Είμαι Δεν καλά. υπολογίζω. δεν σε Πώς θέλω. είσαι, πώς κινείσαι, πώς φέρεσαι. Δηλαδή, σου βγαίνει όλη η ευαισθησία, είσαι δοτικός άνθρωπος, κρατάς για τον εαυτό σου. Στην αρχή Τα καθόλου. παιδεύεις τα κορίτσια, τι κάνεις. Στην αρχή καθόλου. Α, στην αρχή καθόλου, μετά τα Μέχρι κάνεις να όλα. αποδείξουν οι κοπέλες ότι είναι έμπιστες και όλο αυτό τέλος πάντων που θέλω, τις κρατάω σε μια απόσταση. Ωραία. Τους αρέσει να σε ακούνε να τραγουδάς. Αν μ' αρέσει εμένα. Όχι, σε εκείνες. αυτές. Νομίζω. Στο ζητάνε. Ναι, Έρχονται να σε ακούσουν όταν παίζεις με την πάντα σου. ναι. Συνέχεια. Σ' αρέσει τώρα. αυτό. Βεβαίως, ναι, εννοείται. Τι να ήθελε ο Ικάδες από κάτω να χειροκροτάνε. Που να πάνε και ο Ικάδες. Αν του αρέσει η κοπέλα να του ζητάει να τραγουδάει. Ε, Δεν σε κουράζει. Δεν είναι ότι με κουράζει, είναι ότι μερικές φορές πρέπει να κάνεις αυτό που θέλεις και όχι αυτό που πρέπει. Δηλαδή,
εγώ τραγουδάω από το θέλω εγώ. Σωστό. Όχι Άντε από το πάλι. μου το στάνει. Κράτα το λιοντάρι Για λίγο το καλό πίσω, για το σου. καλό σου. Όταν είναι Τι το έχουμε X Factor να πάθει. τραγουδάσω. Μην πάμε να τα Σήμερα δεν θέλω. Καλά. Λοιπόν, διαβάζω εδώ σημειώσεις μου για τον Ιαν. Σπούδασε τεχνικός ηλεκτρονικών υπολογιστών. Έκανε πρακτική 2 χρόνια στην ΕΡΤ. Πότε πρόλαβε, δεν ξέρω, η ηλικία δεν μου βγαίνει. Και μετά ξεκίνησε να δουλεύει και σε μπαρ. Συγχρόνως έκανε και τις εμφανίσεις του με την μπάντα. Μπράβο, μ' αρέσεις. Μ' αρέσεις γιατί και ψάχνεσαι και δεν είσαι και τεμπελάκος. Ναι. Είσαι δηλαδή μπράβο σου. Έτσι πρέπει νομίζω να είναι ένας μουσικός. Άμα δεν αγγίξει λίγο την τελειότητα ώστε να είναι με τον εαυτό του πολύ καλά, σαν μουσικός και σαν αυτό που κάνει, νομίζω ότι δεν αξίζει να το λένε μουσικό. Λοιπόν, τώρα αγαπημένε μουσικέ, με το μουσικό αυτή, θέλω να μου πεις, εάν υπάρχουν, όχι πολλά, 1-2 παιδιά που δεν θέλω να μου τα ονοματίσεις όμως, που πραγματικά εκτιμάς πάρα πολύ τις φωνητικές τους δυνατότητες, δεν με ενδιαφέρει τι είδος τραγουδάνε και δεν θέλω να μου πεις ονόματα. Δεν θέλω να μου πεις ονόματα, με ακούς έτσι. Θέλω να μου πεις αν με το δικό σου μουσικό αυτή ακούς κάποιους φίλες σου πια, γιατί είσαστε μαζί, φίλους, φίλες εννοώ, που λες ότι χαίρομαι να τον ή την ακούω να τραγουδάει. Άμα σας πω ότι δεν έχω ξεχωρίσει κανέναν από το show, γιατί είναι όλοι πολύ καλοί στο είδος τους. Είναι όλοι πολύ καλοί πραγματικά στο είδος τους. Είναι όλοι πολύ καλοί και το έχουμε πει κι εμείς. Αλλά συμβαίνει καμιά φορά, οι πάρα πολύ καλοί όλοι που πραγματικά έχει κάνει εξαιρετική δουλειά η παραγωγή του X Factor σε αυτό, σε κάποια κομμάτια είναι αυτό που λέμε σαν να μην είναι η καλή τους μέρα, δεν τους ταιριάζει τόσο. Ναι, εντάξει, σίγουρα ότι ο μουσικός έχει πάντα τις κακές του μέρες. Δηλαδή και εγώ χθες ήμουν πολύ κουρασμένος, δεν τραγουδούσα καλά επειδή ήταν λίγο κλειστή η φωνή μου. Δεν είναι δικαιολογία όμως να το πεις αυτό. Δεν μπορείς να το πεις σαν δικαιολογία. Συζητάτε με τον Θεοφάνους. Γιατί εμείς τον ξέρουμε τον Γιώργο. Και του λες, θέλω να πω αυτό το τραγουδάκι, κύριε Θεοφάνου. Ναι, απλώς δεν γίνεται, με όλες αυτές τις πρόβες δεν γίνεται να μην κουραστείς και να μην πάθει αυτό η φωνή σου. Τα διαλέγετε μαζί τα τραγούδια. Μαζί. Α, το συζητάει. Να, έχεις δίκιο, φέτος έχει μαλακώσει ο Θεοφάνους. Πολύ, αφού του το είπα. Του λέω, έχεις γίνει πολύ μέλη. Φτάνει λίγο. Τόσο πολύ δεν τα αντέχουμε. Ναι. Και δεν μου λες, Ιαν, μου υπάρχει ένα τραγούδι που θα ήθελες πολύ να πεις και ακόμα δεν το έχεις πει. Ναι. Ποιο? Θα το δείτε στα επόμενα live. Και είναι ένα κλασικό κομμάτι του Παβαρότη, μπορώ να πω. Του Του Παβαρότη. Α, Ή αν το χοντρένει στο παιχνίδι. κάπου πάει το μυαλό μας. Τι σου συμβαίνει. τι Είναι η έχεις πιο πάθει? δύσκολη άρεια. Μόνο αυτό λέω. Αυτό θα το κάνεις γιατί, για να δείξεις όχι. κι άλλο τις φωνητικές σου ικανότητες. Όχι, γιατί αυτό το κομμάτι το μελετάω από 12 χρονών και το λατρεύω αυτό το κομμάτι. Το λατρεύω. Α, και δεν σου έχει δοθεί ευκαιρία να το πεις κάπου Όχι, με από την αρχή κόσμο. του show έλεγα στον κύριο Θεοφάνου, κύριε Θεοφάνου, σε παραλέω, Παβαρότη. Και λέμε πιο μετά και θα. Άκου λίγο και το Γιώργο, ξέρει. Να το πεις. Καλά, ναι, σίγουρα. Αλλά άστο να κάνει ροή. Ναι, ξέρει. Σίγουρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για τον Ιαν. Έχω πέσει και κλαίω στο παλιό μου παλτό που το είχα ξεχάσει στο πατάρι κλειστό. Αυτή είναι η πρώτη τηλεοπτική εμφάνιση του Ιαν. Σε ηλικία 11 ετών, χάρη στη γιαγιά του την Έφη, συμμετείχε σε παιδικό διαγωνισμό τραγουδιού της εκπομπής του Α «Καλός τους». Τότε λεγόταν Κωνσταντίνος. Το Ιαν είναι ψευδόνυμο του. Το είχε δώσει κάποτε ένας κιθαρίστας με τον οποίο ήταν μαζί στην πρώτη τους μπάντα όταν πήγαιναν στην πρώτη γυμνασίου. Έμπνευση από τον τραγουδιστή των Deep Purple, Ian Gillan. Από πιτσιρικάς, από τότε που μεγάλωνε στην Παλίνη μαζί με τους γονείς και τα δύο μικρότερα αδέλφια του, την Έφη και τον Δημήτρη, εκείνος θυμάται πως ήταν κολλημένος με τη μουσική. Οι γονείς του έβαζαν συνέχεια μουσική στο σπίτι και αυτός τους τραγουδούσε μέσα στο αμάξι. Από την 4η τάξη του δημοτικού και έπειτα ξεκίνησε κιθάρα. Τότε ήταν που πρώτη φορά συνειδητοποίησε και πόσο πολύ του άρεσε η μουσική και το τραγούδι, πόσο τον γέμιζε εσωτερικά. Στο μουσικό σχολείο Παλίνης και έπειτα στο γενικό που φοιτούσε, δεν ήταν καλός μαθητής. Δεν έβρισκε κανένα ενδιαφέρον στα μαθήματα, μιλούσε, έκανε φασαρίες στην τάξη. Μία φορά
μάλιστα που τον είχε προσβάλει ένας δάσκαλος, τσαντίστηκε, σηκώθηκε και πέταξε την καρέκλα στον τοίχο. Όμως από την άλλη, οι καθηγητές του τον αγαπούσαν γιατί έλεγαν πως είναι καλό παιδί. Μόνο μία φορά είχε μείνει μεταξυταστέως και αυτή ήταν στο μάθημα της βυζαντινής μουσικής. Τίποτα δεν ήταν εύκολο στη ζωή του και τίποτα στρωμένο με ροδοπέταλα. Δεν ήταν ποτέ το καλομαθημένο που τα είχε όλα έτοιμα, αφού δουλεύει από τα 18 του, σαν τεχνικός υπολογιστών αλλά και σαν μπάρμαν. Και όσα χρήματα κέρδιζε, τα διέθετε όλα πάντα στη μουσική. Στο μεγάλο του πάθος. Μικρή λεπτομέρεια για τις θαυμάστριές του. Στον Ιαν αρέσουν περισσότερο οι κοπέλες χαμηλών τόνων, ενώ αυτό που αναζητάει είναι εκείνη η μοναδική να μην είναι κολλημένη επάνω του, να μην του ζητάει να τις τραγουδάει συνεχώς, να μπορεί να αναπνέει ακόμη και μέσα στη σχέση, να είναι οι δυο τους σε έναν δικό τους κόσμο. Όπως ζει τώρα εκείνος όμορφα μέσα στα ανέλπιστα που του συμβαίνουν. Τώρα που πλησιάζει στο να γίνει πραγματικότητα ένα από τα πιο φωτεινά όνειρά του. Άκου να δεις τώρα. Υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Ένα, ή θα φύγεις από εδώ τώρα και δεν θα σε ξαναδούμε ποτέ, ή θα κερδίσεις το X Factor. Ένα από τα δύο. Δεν παίζει. Ένα από τα δύο. Αυτό που σου λένε αυτές οι ψηλές σου, δηλαδή και τα ουρλιαχτά σου, είναι μελένια, ρε παιδί μου. Ναι. Πώς το κάνετε εσείς οι τραγουδιστές που τραγουδάτε έτσι ψηλά? Δηλαδή, το μαθαίνετε αυτό? Αυτό το έμαθα πραγματικά από τον Ian Gillan και τον David Coverdale. Έτσι, γενικά ο τραγουδιστής τραγουδάει με το αυτί του. Δηλαδή, σε ό,τι είναι μεγαλωμένος, αυτό βγάζει. Τι λέει, ρε Γρηγόρη? Παιδί μου, και το παιδί μεγάλωσε με καζατζίδι, αλλά δεν του βγήκε η φωνή. Δεν πατάμε πουθενά. Η αλήθεια είναι ότι το μουσικό σχολείο Παλίνης, που είναι εδώ πιο πάνω, πρέπει να κάνει καταπληκτική δουλειά. Έχω ακούσει πάρα πολύ κόσμο που πηγαίνει, θέλει να πάει εκεί. Είναι καταπληκτική, είναι καταπληκτική. Δηλαδή, εσύ αυτή τη φωνή δεν πήγες σε οδή, δηλαδή μόνο αυτό έκανες, δεν πήγες κάπου με έναν άνθρωπο να δουλέψει τη φωνή σου? Πήγα πιο μετά. Πήγα τρίτη ηλικίου, φανταστείτε. Α, έχεις πάει. Εμείς αυτό χάσαμε. Άκουσες το φανταστείτε, Γρηγόρη? Το φανταστείτε κι εσύ, γιατί το πήρα κι εγώ προηγουμένως από εκεί. Μπερδεύεται που με βλέπει ασπρισμένο το ταλέπο. Ή αν έχω δυο μικρά παιδιά και δεν προλαβαίνω αγόρι. Ναι, ότι με μάσπρισαν οι έννοιες. Λοιπόν, φεύγω σε διαφημίσεις, να επιστρέψουμε να ακούσουμε λίγο ακόμα Ian και να τον αποχαιρετήσουμε, μην τον κουράσουμε κι εμείς. Είναι πολύ ευχάριστη η παρέα σου. Και θα χαρούμε να σε ξαναδούμε. Μπορεί να μην σε προλάβουμε φέτος, αλλά θα σε προλάβουμε στην επόμενη σεζόν. Εννοείται, εννοείται. Όπου το θέλετε. Διαφημίσεις. Λοιπόν. Για να σε ακούσουμε λίγο από χτες το βράδυ. Για πάμε λίγο, βάλτε μας. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one, them hood girls, them good girls, sweet masterpieces, styling, wilding, living it up in the city. Got drugs on, we sail around, gonna kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman, I'm too hot, hot damn. The dragon wanna retire, man, I'm too hot, hot damn. Come on, say my name, you know who I am, I'm too hot, hot damn. And my bell bound, that money break it down. Girls say you hallelujah, girls say you hallelujah, girls say you hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you, cause Uptown Funk gon' give it to you, cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot, don't believe me, just watch, come on. Don't believe me, just watch, come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Έλα να σε φιλήσω. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε.
πάρα πολύ που μας ήρθε Και σήμερα. εγώ πάρα πολύ. Και Σε χάρηκα πάρα περιμένω πολύ που τον σας είδα. Οκτώβρη με την μπάντα σου. Εννοείται. Ναι, έχει να έρθει σε τσιγκούνικα να μας πεις ένα τραγούδι. Τέλεια, Να έρθεις να μας όσα πεις. θέλετε, Να όσα το ευχαριστηθούμε. Και κανένα χορό, ρε Ιαν. Τι χορό να ρίξεις, βρε, αφού τα δικά του δεν τα ξέρεις. Παραγγείλει το βρέμε λαχρινάκι. Δεν έχει, θα σου κάνει μια προβίτσα για να μπει στο ρυθμό. Και θα έρθω. Έγινε πρόταση να γίνει δεσμός, να γίνει μια Μη μου λες τέτοια και αναστατώνομαι. Και βέβαια με απογειώνει ο Γρηγόρης και λέει: Βέβαια, κοίτα και μια όρημη γυναίκα. Ρε Γρηγόρη. Γνωρίζω την απόλυτη απογείωση. Όριμη σε είπα, τι σε Είμαστε- είπα, ξέρω. Μουσικά ίδιοι. Βέβαια. Ναι. Λοιπόν, καλή επιτυχία, Ιαν. Γεια χαρά.